θέλω, Άγγελε μου, με πολύ πάθος σήμερα να ξεκινήσεις. Οχ, οχ, οχ. Οχ, οχ, οχ. Οχ, οχ, οχ. Μου πείτε τι θα κάνετε τις γιορτές. Δεν έχω αποφασίσει τι θα κάνω τις γιορτές. Νομίζω θα φτιάχνω ωραία μελομακάρονα, κουραμπιέδες, θα κάθομαι. Φτιάχνετε. Καλά, τρόπος του λέγει τώρα, εντάξει. Δεν θα πω και τη συνταγή, αλλά όπως κατά. Μου πείτε τρία υλικά για τα μελομακάρονα. Άστο τώρα, βούτυρο έχει. Ξέρω εγώ τι έχει εκεί πέρα. Καρτίνα αυτό από πάνω. Μέλι έχει, βούτυρο έχει. Τι άλλο έχει, δεν θυμάμαι. Αλλά έχει θερμίδες. Το τρίτο μάλλον το υλικό είναι οι θερμίδες που έχει. Δεν δίνω ποτέ αυτόγραφα και φωτογραφίες. 36 εκατό λέει όχι. Εγώ, ναι. Παιδιά, το είπα. Και ότι ο Μπέζος έχει δηλώσει κάτι. Ναι, παιδιά, τέτοιο. Νομίζω ότι... Κοίταξε να σου πω. Ζητάς από το γιατρό σου αυτόγραφο. Που κάνει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Ζητάς από αυτόν που μαζεύει τα σκουπίδια. Που κάνει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο για σένα. Γιατί ζητάς από μένα. Εγώ, από σένα που κάνεις κάτι πάρα πολύ αντίστοιχα σπουδαίο στην κοινωνική μας ζωή, σου ζητάω αυτόγραφο. Δεν ήθιστε. Δεν ήθιστε. Αν, ας πούμε, αυτός ο γιατρός είχε πάρει Νόμπελ, παιδιά, θα το ζήταγα. Παιδιά, συνήθως τα ίδια. Αλλά ούτε εγώ πήρα Νόμπελ. Ναι. Θα θέλατε να σας χεράσω μία λεμονάδα. Δεν νιώθω καλά με το να παριστάνω το είδωλο ή το πρότυπο. Φωτογραφίες τέτοια, σέλφι. Φωτογραφίες ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, φωτογραφίες βγάζω είτε για τη δουλειά είτε με τους φίλους μου. Γιατί να έχεις μία φωτογραφία δική μου. Που εγώ δεν σε ξέρω. Που είναι ανάγκη του άλλου όμως να σε έχει. Τι να με. Για σκέψου λίγο τι ανάγκη έχει. Να πάει, θέλει να. Όχι, έχει ανάγκη να με έχει εδώ και να πει: κοίτα, έχω φωτογραφία με αυτήν. Πολλές φορές δεν ξέρουν καν πώς σε λένε. Κύριος Κουτσούμπας, απευθύνοντας κάλεσμα εχθές στο Βελίδιο στους απογοητευμένους ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, σας άσκησε έντονη κριτική για την ομιλία σας στο ΣΕΒ, για αυτά που έχετε πει για το κεφάλαιο και διερωτήθηκε αν έψαξαν πολύ να το βρουν αυτό το φιντάνι. Αλήθεια, έψαχναν πολύ να βρουν αυτό το φιντάνι. Καρχάς, εύχομαι ο κύριος Κουτσούμπας να έχει αναρρώσει. Όσον αφορά στο σχολείο του, θα του θύμιζα τις λέξεις που τις ξέρει καλύτερα από μένα, του συντρόφου Μάο, που λέει «Αφήστε όλα τα λουλούδια να ανθίσουν». Σε ποια χώρα θα κατασκευαστεί η μεγαλύτερη ξύλινη πόλη του κόσμου? Στον Καναδά, στη Σουηδία, στη Ρωσία. Μία απάντηση που μπορεί να σε κάνει πλουσιότερο κατά 20.000 και ευρώ. Δεν... Αλλά επίσης μπορεί να κάνει πλουσιότερο τον αντίπαλό σου κατά 10.000 και ευρώ. Θα πατήσω το Β. Το Β, λοιπόν, Σουηδία. Θα δούμε τι έκανε ο Δημήτρης. Σωστός ή λάθος? Και είναι λάθος ο Δημήτρης. Θα κερδίσεις, θα είσαι ο μεγάλος νικητής και θα κερδίσεις 20.315 ευρώ. Και είναι Σουηδία! Υπάρχει κάποιο σχόλιο που έχει γραφτεί για σένα που σε έχει νευριάσει, σε έχει θυμώσει? Κάτι που με ενοχλεί αρκετά είναι όταν απευθύνονται σε μένα, απευθύνονται, γράφουν δηλαδή τίτλο, το γνωστό μοντέλο. Πού έχω κάνει modeling, ρε παιδιά? Νιώθω σαν να είναι άρθρα που γράφτηκαν από άντρες και θέλουν να υποτιμήσουν με κάποιο τρόπο τις γυναίκες που ενδεχομένως είναι λίγο εμφανίσιμες. Ότι για να έχουν πετύχει οτιδήποτε και να είναι κάπου στη showbiz, είναι μοντέλα. Δηλαδή είμαι επιχειρηματίας, okay, είμαι influencer. Δεν έχω κάνει μοντέλο, δηλαδή δεν έχω υπάρξει μοντέλο ποτέ. Μαμά, το ακούσατε όλοι! Ή έχει υπάρξει κάποιο που μπορεί να θυμηθεί ένα σχόλιο που να είπανε. Εδώ φαντάζομαι, ας πούμε, για το παιδί, που, γιατί πάλι γράφουν τα όσα. Καλά, όταν είχα μείνει έγκυος, που ήμουνα με τον Δημήτρη, ήδη ξέρω εγώ μαζί, επίσημα, δηλαδή δεν υπήρχε κάτι το ήμουν single, ας πούμε. Ναι, ναι. Βγαίνουν και γράφουν ότι το παιδί, ας πούμε, είναι τύπου Απόλλων, χαχαχα, ποιο νου να είναι το παιδί. Hello, Δημήτρης, όλο το προφίλ μου, Δημήτρης, μένουμε μαζί, είμαστε μαζί, μαζί. Και λέω, ρε φίλε, πόσο κακιασμένος είναι ο κόσμος. Και τι ξέρεις, είναι το πολύ αστείο. Εγώ είχα τρέλα με τα αρχαία ελληνικά ονόματα, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και το Απόλλωνας είναι ένα από τα πολύ αγαπημένα μου ονόματα. Το οποίο απορρίφθηκε, βέβαια. Είχες ανεβάσει την ανακοίνωση εγκυμοσύνης και δεν έχεις κάνει τάκ το Δημήτρη. Οπότε,
ήμουν στην φωτογραφία στο σπίτι του Δημήτρη στην Αθήνα, το σπίτι μας, αυτό που βλέπουμε στα story κάθε μέρα, με την τεράστια κόκκινη τριανταφυλλό μπουκέτο, κλαίγοντας, γράφοντας ένα μεγάλο κείμενο για τη μανούλα μου που μόλις την είχα χάσει. Και από αυτό που θέλω να κρατήσουν από όλο αυτό, που ήταν πραγματικά ένα post τύπου με όλα τα συναισθήματά μου για το πώς έχασα τη μαμά μου και το πώς ήρθε ένα μωράκι στον κόσμο. Οι άλλες μείνανε στο tag. Ναι, δηλαδή στο ότι δεν έκανα tag του Δημήτρη Αλεξάνδρου. Δηλαδή δεν ξέρω τι να πω. Πόσο έχει αλλάξει η σεξουαλική σου ζωή μετά τη γέννηση του παιδιού? Αχ, Θεέ μου, δεν έχω σεξουαλική ζωή. Το μωρό, με ένα 2 ώρες μέχρι και σήμερα, ξυπνάει για να πιει γάλα. Αυτό και μόνο το με κάνει να είμαι άπειρα κουρασμένη, να ξυπνάω κουρασμένη, να προσπαθώ να τρέχω σαν το Βέγκο για να προλάβω πράγματα που δεν προλαβαίνω. Οπότε εκ των πραγμάτων είμαστε και δύο τόσο κομμάτια που απλά το βράδυ θέλουμε να κοιμηθούμε. Πώς επανέρχεται η σεξουαλική ζωή μετά το παιδί? Δεν επανέρχεται. Είναι, ξέρεις, πώς έχεις δει καμιά φορά που σπάει ένα τζάμι και τον μπαλώνεις, βάζεις κάτι, ας πούμε, ίσα για να μην μπαίνει αέρας και λες θα το φτιάξουμε την άλλη εβδομάδα. Επειδή δεν πολύ πας και σε αυτό το δωμάτιο, δεν σε ενοχλεί κιόλας, οπότε μονιμοποιείται. Λες, αυτό το τζάμι πια είναι έτσι. Είναι τζάμι. Δουλεύει ο τζάμι, αλλά είναι έτσι. Είναι αυτός. Εντάξει. Ο βασιλιάς της ζούγκλας. Μπράβο. Και το κάνει! Μπράβο! Εγώ το σκύπτρο, νομίζω ότι έτσι κάνω. Ευχαριστώ. Μπράβο, έτσι. Τάσο, συγχαρητήρια. Από σένα. Τάσο, σκιαρχό επίσημα. Ο βασιλιάς της ζούγκλας. Πάμε σε λέμινι, get me out of here. Εγώ είμαι μάλλον μονογαμικός τύπος. Έκανες πάντα μεγάλες, πάντα μεγάλες σχέσεις. Όσο με τη Φέη Κοκκινοπούλου πρέπει να έχουν 25 χρόνια. Να. Και τώρα είμαι με τη Βάσο. Η Βάσο έχει και εκείνη μια κόρη ενήλικη, 20 χρονών. Γνωριζόμασταν από παλιά, αλλά αυτό που συνέβη ανάμεσά μας συνέβη τα τελευταία 8-9 χρόνια. Σύντροφος είσαι, καλός. Δεν έχω ιδέα. Πρέπει να ρωτήσουμε εκεί. Μία-μία. Διατηρείς καλές σχέσεις με τις πρώην συντρόφους? Όχι με όλες. Όχι με όλες. Θέλω να σου πω ότι αυτό είναι εύκολο. Αυτό είναι το κανονικό. Το όχι με όλες. Έτσι θεωρώ. Με κάποιους έχουμε. Όταν ακούω δηλαδή ότι κάποιοι διατηρούν απόλυτα τέλειες σχέσεις με όσες έχουν περάσει από τη ζωή τους, το θεωρώ περίεργο. Ναι, θεωρώ δεν ξέρω. Ότι είναι κάποια σχολή διπλωματίας την οποία έχουν. Όχι, δεν διατηρώ. Τους κοιτάζω λίγο περίεργα. Πραγματικό ο Νίκος Χατζηνικολάου. Τον αγαπώ πάρα πολύ. Εντάξει, δεν τον αγαπώ μόνο και σχέσεις, γιατί ξέρετε. Είναι έχει βαφτίσει το Γιάννη. Με τον αριθμό. Δηλαδή, αν η πρώην σου είναι 3, είναι πιθανό να έχεις καλές σχέσεις. Αν είναι 16, στατιστικά δεν μπορεί. Κοιτάζω λίγο περίεργα. Ένας άνθρωπος που έχει την ηλικία, που μπορεί να έχει κάνει και ένα γάμο και να έχει και παιδιά και μεγάλα παιδιά, σημαίνει ότι έχει ένα παρελθόν. Κάποιες σχέσεις. Τώρα ο αριθμός δεν μετράει. Ενώ έχει να κάνει με την ηλικία. Τώρα μιλάμε για ανθρώπους που είναι όσο σίγουρα πάνω από τα 40. Και όσο είναι παραπάνω είναι, όσο παραπάνω καλό, θα ξέρεις τι έχει συμβεί. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν ξέρεις. Αν έχεις 15, ναι. Θα έχεις παραπάνω. Αν έχεις 15 πρώην, είναι δύσκολο και με τις 15 και με 15 είναι πολλές. Εκτός αν είσαι πάρα πολύ κοινωνικός άνθρωπος. Έχεις μεγάλη. Μιλάνε για σχέσεις αυτή τη στιγμή. Μιλάμε για σχέσεις σημαντικές. Για σχέσεις ζωής. Όχι για σχέσεις. Άρα 15 μακροχρόνια σχέσεις από κοντά. Δεν είχαν συνέχεια. Οπότε δεν έχει σημασία ο αριθμός. Αλλά λέει ότι όταν. Με κάποιους ανθρώπους, όντως, μπορεί να κρατήσεις μία φιλική σχέση. Α, εννοείται. Εγώ παλαιότερα δηλαδή. Εγώ γενικά συμφωνώ πάρα πολύ με τον Νίκο Χατζηνικολάου. Γενικά. Και εγώ φίλοι. Έχει πολύ ωραίες απόψεις για τη ζωή και για τις σχέσεις. Απόλυτος μεν, αλλά. Και από τις λίγες φορές που τον βλέπουμε να σχολιάζει. Σαν άντρας θεωρώ ότι έχει πολύ ωραία σκέψη. Τι θα έλεγα. Εσύ ας με έχεις με όλους τους πρώην. Κάτι έλεγες για τους πρώην. Εγώ παλιά ήμουν απόλυτη και θεωρούσα γενικά. Ότι δεν μπορείς όταν χωρίζεις να συνεχίσεις να βλέπεις έναν άνθρωπο φιλικά. Φιλικά. Τώρα φιλικά, πια, εγώ και εσύ. Ναι. Όχι πια. Τώρα μπορείς. Πια, ίσως έχει είναι να κάνει και με την ωριμότητα. Κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι σωστοί, είναι καλοί άνθρωποι, σου φέρθηκαν καλά, συνεχίζουν να σου φέρονται καλά, χωρίς να έχουν κάτι να κερδίσουν. Και τότε γιατί χωρίσατε, ρε Φέη? Γιατί σου φύγε το ερωτικό, ρε Μαρία. Για ποιο λόγο. Αλλά δεν συμβαίνει. Μπορεί να υπάρχει και μία περίπτωση που λες. Επειδή άρα, είναι παιδί. Σοβαρή κουβέντα και χθες
Χθες συζητάγαμε για τον Πέτρο Ίμβριο. Ο οποίος κρατάει καλές σχέσεις με τις πρώην συζύγους, το θυμάστε, και λέγαμε μπράβο. Κάτσε, περίμενε, τώρα μπερδεύεσαι εδώ, γιατί εδώ υπάρχουν παιδιά. Όταν υπάρχουν παιδιά, πρέπει να έχεις και καλές σχέσεις. Όχι με όλες. Γιατί παραμένεις γονιός. Δεν είχε παιδιά με όλες. Με τις, με την νυν και με την πρώην. Ακριβώς. Δεν είχε παιδιά με όλες τις πρώην. Εντάξει, με την Αταλία. Και φυσικά και ο Νίκος Χατζηνικολάου έκανε διαφορά, λέει, του κάνει εντύπωση αυτές που έχουν να έχεις καλές σχέσεις. Υπάρχει το καλές. Το καθόλου και το κακές. Εμείς γενικά αυτό που ευχόμαστε είναι επειδή πολλά καλές μπορεί να είναι και τυπικές. Πολλά πρώην ζευγάρια να μην έχουν κακές, διότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες και βλέπουμε πολλά πράγματα μέσα στη ζωή. Απλά έτσι τώρα το να είσαι και φίλος είναι λίγο περίεργο. Μισό λεπτό. Άλλο το καλές σχέσεις και άλλο το κρατάω και επαφή, θεωρώ. Έτσι, γιατί όταν έχεις καλές σχέσεις μπορεί να το δεις κάπου. Σχέση, ναι, και να δεις κάπου έτσι. Καλές σχέσεις είναι κρατάω και επαφή. Και κάνω και παρέα. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, τα λέμε. Okay. Γνωρίζω απλά θεωρώ ότι είναι διαφορετικό. Λέμε τα χρόνια πολλά ή όχι. Ναι. Τα χρόνια πολλά και μέχρι. Δηλαδή, συγγνώμη, ρε παιδιά, το χρόνια πολλά. Καλές σχέσεις είναι ότι έχεις μία επαφή, ότι μιλάς με τον άλλον. Ναι, αυτό είναι καλές σχέσεις. Δεν είναι τυπικό μόνο στα χρόνια πολλά. Τι λέτε, γενικά. Καλή σχέση είναι ότι είστε κάπω φίλοι. Είναι ad hoc, παιδιά, σε κάθε περίπτωση. Είναι διαφορετικές όλες οι περιπτώσεις. Εγώ δεν βρίσκω κανένα λόγο να έχεις φιλικές σχέσεις με τον πρώην ή με την πρώην. Συμφωνώ. Κανένα λόγο δεν βρίσκω. Λοιπόν, οι πρώην ανήκουν στο παρελθόν. Είδα ένα μεγάλο κομμάτι από τη συνέντευξη της Δάφνης Λαμπρόγιαννη και ήμουν σίγουρος βλέποντας την εκπομπή ότι αυτό που θα επικοινωνηθεί στα site είναι αυτή η ατάκα. Είπε πολλά που το δικαιολογεί. Και όντως, και εγώ αν έβλεπα ένα απόσπασμα, να θα έλεγα Ξινή, δεν θες να βγάζεις φωτογραφίες. Είπε λοιπόν πιο κάτω, γιατί η αρχική αντίδραση είναι αυτή. Καλά, δεν θες με τον κόσμο να βγάζεις φωτογραφίες. Ο άλλος τη χαρά του έρχεται να βγάλει μια φωτογραφία. Λέει ότι τις έχει τύχει λοιπόν. Και έχει δει πολλές φορές ανθρώπους οι οποίοι πάνε σε μια πρεμιέρα, βλέπουν 10 γνωστούς. Και λένε να βγάλουμε αυτό, να βγάλουμε τον άλλον. Έλα να βγάλω. Θέλει η γυναίκα μου, πώς είπαμε. Δηλαδή δεν και πολύ ξέρει με ποιον βγάζει. Δηλαδή εκεί 10 Μαϊντανούς, 10 γνωστούς και σου λέει να βγάλω. Καλά, δεν είναι γνωστή η Μαϊντανή ούτε. Η Μαϊντανή, η γνωστή. Ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις τι εννοώ τώρα. Εντάξει, τυχαίνει και εγώ να συνεργάζομαι με ανθρώπους χρόνια και να μην θυμάμαι πώς τους λένε. Ενώ ξέρω ποιοι είναι, γιατί μπορεί να κολλήσει το μυαλό σου. Άλλο αυτό. Άλλο αυτό. Αλλά σου λέει ότι τη έχει τύχει να θέλουν να βγάλει φωτογραφία κάποιο μαζί τη. Ναι, αλλά ξέρω και πώς. Εγώ επειδή δεν θυμάμαι πώς λένε πολλές φορές. Άμα διαβάσω ότι λένε έτσι, λέω α, έτσι λένε. Αλλά ξέρω το πρόσωπό τη από τόσα χρόνια που είναι οικία στο μυαλό μου. Και αυτό δηλαδή, δεν σημαίνει ότι δεν μου τον θυμάμαι. Δίνει συναισθήματα, εννοείται. Γιατί τον έχω ζήσει και εκείνη τη δεκαετία και εκείνη τη χρονιά. Μπορεί και να μπερδέψει και το όνομα. Δεν σε θαυμάζει κάποιο το όνομά σου, αλλά για αυτό που έχει κάνει στην πορεία σου. Ναι, αλλά θαυμάζει κάποιον που δεν ξέρει πώ τον λένε. Απλά γενικά είπε κάτι γυναικά. Δεν σου έχει τύχει να έρθει κάποιο να βγάλει μαζί φωτογραφία και να σου πει Γιάννη, α πούμε. Και ξέρουν ό,τι έχω κάνει και εσύ είχα δει και εκεί, αλλά μου λέει ότι διαφεύγει το όνομά σου. Το όνομα γενικά σε ανθρώπου είναι όντω πρόβλημα. Πολλοί δεν θυμούνται ονόματα. Εμένα δεν μοιάζει να θυμούνται το όνομά μου να το γράψουν. Νομίζω ότι δεν εννοεί το όνομα. Πάει παρακάτω η γυναίκα. Εννοεί ότι δεν γνωρίζουν βαθιά ποια είμαι. Και το να διαμοιράζει φωτογραφίε. Απλώ επειδή είσαι γνωστό. Κατάλαβε. Έτσι είναι. Απλώ τι γίνεται. Το να διαμοιράζει φωτογραφίε. Αυτό τώρα, παιδιά, στο Google υπάρχουν άπειρε φωτογραφίε τη Δάφνη Λαμπρόγιαννη αυτή τη στιγμή. Δηλαδή τον έχω και εγώ μέσα. Εννοεί ανθρώπου, Μαρία μου, και αυτό σου λέει γυναίκα. Όποιον δω στο δρόμο, όποιον δω σε μια παράσταση έξω, όποιον δω σε μια κοινωνική εκδήλωση και έρχεται και μου λέει αχ να βγάλουμε μια selfie. Από ευγένεια, από ευγένεια μπορεί να το κάνεις. Αλλά γενικά θέλει μια προσοχή, διότι και εσύ που τη βγάζεις δεν ξέρεις ποιος είναι αυτός. Τι μπορεί να πάει λάθος. Δηλαδή, να θυμίσω άσχημα περιστατικά ή όχι, γιατί να μην την αλαθώ. Το να δώσεις χαρά σε κάποιον. Λοιπόν, να θυμίσω λοιπόν, έχει γίνει λοιπόν στην πορεία και βλέπουμε ανθρώπους που έχουν βγάλει με διάφορους και μετά αυτοί επιλέχτηκαν σε περίεργα και λένε πάρε μια φωτογραφία. Α, ο τάδε ηθοποιός με τον τάδε καταδικασμένο γι' αυτό. Εγώ. Ο τάδε ηθοποιός με τον τάδε. Θέλει μία προσοχή. Εγώ. Το είδαμε πρόσφατα. Κατανοώ απόλυτα. Πού να ξέρει τώρα ο καθένας τι είναι. Κατανοώ απόλυτα πώς το εξηγεί. Γιατί οι ηθοποιοί είναι και καλλιτέχνες. Και ο καθένας τους έχει μία δική του φιλοσοφία. Και επί σκηνής και προσωπική, με προσωπικές επιλογές. Οπότε κατανοώ απολύτως αυτό που λέει. Και είχε και μια ωραία ταπεινότητα, γιατί πιο μετά λέει: εγώ μετά από 25 χρόνια στη δουλειά, αισθάνθηκα ωραία για να πω ότι είμαι ηθοποιός. Γιατί είναι μια δουλειά η οποία την κατακτάς με τα χρόνια. Δηλαδή δείχνει γενικά, και αν παρακολουθείς συνεντεύξεις της, ότι έχει μια ταπεινότητα, δεν έχει social, δεν έχει πολλά-πολλά. Και πώς είναι, ρε παιδί μου, είναι σαν να λέει. Αρέσει, υπάρχουν κάποιοι ηθοποιοί που είναι σε θεατρικές παραστάσεις πάρα πολύ πετυχημένες. Όμως δεν είναι γνωστοί στο ευρύ κοινό και γίνονται γνωστοί και αποκτούν τη φήμη σε ευρεία έννοια επειδή παίζουν σε ένα σύριαλ μετά μια χρονιά. Αυτό υπάρχει πίσω από τα λεγόμενά της. Αλλά εξαρτάται πώς το βλέπει κανείς. Εγώ δηλαδή πρέπει στη ζωή μου να έχω βγει πάνω από 5 εκατομμύρια φωτογραφίες. Παραπάνω. Δεν σε ενοχλεί όμως. Δεν με ενοχλεί. Δηλαδή δίνεις χαρά, δεν νιώθεις ότι κάνεις χαρούμενο. Πρώτα απ' όλα είναι τιμητικό το αισθάνεσαι. Δηλαδή σε τιμά ο άλλος και το τιμάς και σε εμένα, μου δίνει χαρά και ωραία ενέργεια.
Δεν έχω αισθανθεί. Κάποιες φορές, ναι. Όχι. Είναι ίσως το έτσι. Ελάχιστε δηλαδή, καταλαβαίνεις ότι όλος θέλει να βγει φωτογραφία. Είναι και ο τρόπος που θα έρθει. Ναι, γιατί με ξέρουν. Θέλω να με ακουμπήσουν. Μου έχει προκύψει π.χ. να προχωράω στο κέντρο και να είμαι. Ξέρεις, κοντινιασμένος, να έχω κάτι στο μυαλό μου, νευριασμένος και να λέω τώρα και αυτό το πρόβλημα και εκείνο. Με σταματάνε μια φωτογραφία και σου φτιάχνουν τόσο πολύ τη διάθεση. Όχι γιατί ψωνίζεσαι με αυτό το θέμα, αλλά γιατί σου θυμίζει ο άλλος ότι για κάτι. Σε θαυμάζει για κάτι. Εσύ φαντάζομαι σε ακολουθούν περισσότερο νέοι. Όχι. Πιο πολύ βγάζουν οι μαμάδες παρά τα παιδιά. Τι λες. Συμβαίνει πάρα πολύ. Και σαν πρόφαση, το παιδάκι πρέπει να βγάλει φωτογραφία. Το παιδάκι δεν με ξέρει, είναι έτσι. Και μου λέει, βγάλε με τον Τάσο, να μπω κι εγώ μαζί. Γιατί εντάξει, ήμουν και στο Τζάσι Κούβα, το οποίο μέσα στον κορονοϊό το βλέπαν όλοι και ήταν η μόνη εκπομπή που έπαιζε live εκείνη την περίοδο. Και πολύ ηλικίε. Περισσότερη αναγνωρισιμότητα, α πούμε. Όλε ηλικίε. Όχι, θέλω να πω μέσα. Το Τζάσι Κούβα σε βοήθησε αρκετά. Το GNTM και το Τζάσι Κούβα. Και το GNTM. Για τον Τζάσι όμω δούλευε και πριν. Οι μαμάδε διαχρονικά είναι το καλύτερο κοινό. Ο Κασελάκη κάπου διάβασα, είχε ένα θέμα, έβγαλε εντάξει τίποτα, έναν έρπια. Έτσι, ναι, έτσι είπαν. Και ο προκάτοχό του είχε βγάλει το θέμα. Είναι όπως όλοι και έρπη, θα πάει και πυρετό, θα κολλήσει, να πούμε. Και για τον κύριο Τσίπρα, συγγνώμη. Βγάλει μετά τη διαπραγμάτευση. Αλλά όλη η Ελλάδα έχει βγάλει. Εντάξει, συγγνώμη. Τώρα μην τον απλά είπε κάτι πολύ ρομαντικό. Αφήστε, λέει, να ανθίσουν τα λουλούδια. Από το συντροφωμάω το είδα αυτό. Γιατί. Συντροφωμάω. Απάντησε ευγενικά. Κοίταξε να δεις, έχει αυτοκριτία. Είναι αφήστε όλα τα λουλούδια να ανθίσουν για να τα κλαδέψουν μετά. Έτσι είναι επικίνδυνο. Είναι διφορούμενο. Γιατί το κάνεις τον Κασελάκη αυτή την ώρα. Όλοι εγώ είμαι πασόκλητο. Καταλαβες γι' αυτό. Δεν έχει θέμα κόμματος. Κρίμα. Σου αρέσει. Μου αρέσει. Το λέμε πολιτικά, όχι προσωπικά. Πολιτικά. Επειδή είναι ανύπαρκτο. Πώς το βλέπεις, ότι είναι ένας νέος άνθρωπος. Ως άνθρωπος δεν με ενοχλεί. Εντάξει, αυτή είναι η γνώμη σου. Είναι η γνώμη σας ξεκάθαρα. Είπα πολιτικά είναι εγώ θέλω να πω το εξής. Πρέπει επιτέλους να έρθει η στιγμή να μπαίνουν οι νέοι άνθρωποι και να οριμάζουν μέσα από αυτό. Για να μάθουν από αυτό. Γιατί όταν μπαίνεις ψηλιασμένος να καταστρέψεις, μπορείς πολύ πιο εύκολα να το κάνεις. Ένα λεπτό. Επειδή η πολιτική είναι μόνο αυτό να σου πω. Όχι, ένα λεπτό. Η πολιτική έχει να κάνει με ένα λεπτό να τελειώσω. Και οι άλλες στιγμές του κόσμου των προηγούμενων είδαμε ότι πάρα πολύ απλά. Καταστράφηκαν πολλές γενιές. Μπορεί να μάθει όμως την πολιτική κάποιος. Να πω κάτι. Εγώ, 15 χρόνια που δουλεύω, παίρνω ένσημα αντί για χορευτή, οδηγός πιλότου. Δεν έχουμε σαν χορευτές, σαν καλλιτέχνες ένσημα. Ένας νέος άνθρωπος λοιπόν θα καταλάβει και θα βοηθήσει και άλλες γενιές. Εσάς σας βοήθησαν άλλοι. Εμάς θα μας βοηθήσει η νέα γενιά. Όχι, δεν θέλουμε κανείς να μας βοηθήσει. Το θέμα είναι ότι αν κάποιος άνθρωπος ο οποίος διεκδικεί τη στιγμή. Δηλαδή δεν δίνει ευκαιρία σε κάποιον άνθρωπο να κάνει λάθη. Πολλά λάθη. Όλοι κάνουν λάθη. Τότε. Αν δεν κάνεις λάθη, σημαίνει δεν κάνεις τίποτα. Τότε. Το θέμα είναι ότι ένας άνθρωπος ο οποίος εν δυνάμει μπορεί σε τρία χρόνια θα ήθελε να είναι πρωθυπουργός, ναι. Δεν έχει ιδέα από πολιτική. Δεν θα τον πιστεύω. Καλύτερα. Όχι, δεν είναι. Αυτοί που έχουν ιδέα από την πολιτική έχουν την ιδέα του προηγούμενου. Καταρχάς, την ευκαιρία του την έχει δώσει ήδη το κόμμα του. Ούτε εγώ, ούτε ο Λάμπρος θα του τη στερήσουμε του ανθρώπου κτλ. Εμείς όμως, επειδή είναι ο αρχηγός εξωματικής. Θέλουμε καλή ενέργεια, γιατί όσο αγχώνεται κάποιον άνθρωπο. Ευχηθήκαμε και καλή επιτυχία. Είναι ο αρχηγός εξωματικής αντιπολίτευσης και οφείλουμε και εμείς να τον κρίνουμε. Γιατί αν δεν τον κρίνουμε, δεν θα γίνει και καλύτερα. Πολιτικά τον κρίνουμε. Και τον κρίνουμε πολιτικά. Δεν τον κρίνουμε ούτε για καλύτερα. Α μην κρίνουμε. Μπορούμε ο αρχηγός της εξωματικής αντιπολίτευσης πρέπει να κρίνεται και να ελέγχεται και από τον κόσμο. Όχι, δεν συμφωνώ. Ωραία, είναι ωραίο να υπάρχουν διαφορετικές άποψεις. Η κρίση φέρνει άγχος και όσο δυσκολεύεις... Μα η κρίση είναι... οι εκλογές είναι η κρίση. Ας τον κρίνεις τη μέρα εκείνη, όχι όμως να τον καθημερινά να λες πράγματα. Για ο καθένας ψηφίζει. Μα και εσύ τώρα έκλεισες κάποιους άλλους. Ο καθένας ψηφίζει βάσει. Ενώ είπες ότι κάποιοι άλλοι τόσα χρόνια. Δηλαδή. Με τους πιο μεγάλους ηλικιακά. Και ξαφνικά ψηφίζεις σε debate. Εσύ θέλεις να ψηφίσεις Νέα Δημοκρατία καλό. Θες να ψηφίσεις Πασόκ καλό. Το αποτελέσματος να κρίνεις. Όχι να κρίνεις επειδή δεν σου αρέσει κάποιο ή επειδή είναι πραγματικά open και επειδή κατάφερε να είναι αυτό του χωρίς να φοβάται αν τον κρίνεις. Μα καλά έκανε. Θεωρεί ο Λάμπρος ότι δεν έχει. Μιλάω μόνο πολιτικά. Ο άνθρωπος, ο καθημερινός Κασελάκης, μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία. Και με τον σύντροφό του που βγήκε και λέει αυτά που λέει. Ο πολιτικός όμως Κασελάκης. Ωραία, όπως... είναι η γνώμη σου, δεν χρειάζεται να το πει. Με την πολιτική μου γνώμη. Συμφωνούμε, μα και αν διαφωνούμε, δεν είναι κακό. Όμως διαφωνούμε. Όμορφα διαφωνούμε. Όταν θα έρθει ο Κασελάκης και θα χαμογελάσουν περισσότεροι άνθρωποι, τότε κλάψε. Τον έχεις γνωρίσει. Θα τον γνωρίσω. Πότε. Θα τα καταφέρω. Θα ήθελες λοιπόν να τον γνωρίσει. Στο παρόν δεν έχει κανένα υποψήφιο με το ΣΥΡΙΖΑ τώρα που είναι ο Κασελάκης. Αυτή η ερώτηση είναι πραγματικά επιτεδευμένη στο να με φέρει σε δύσκολη θέση. Και θα σου έλεγα πολύ απλά ότι δεν πάει κάποιος επειδή θέλει, πάει κάποιος επειδή μπορεί και επειδή έχει τη διάθεση να προσφέρει. Ναι, έχεις τη διάθεση. Γιατί έχεις άποψη για τα πράγματα, ασχολείσαι. Ας μην συζητήσουμε για τέτοια θέματα. Καλά, Πρετάσου μου, και εγώ έχω διάθεση να χορογραφήσω. Δεν μπορώ. Αυτό θέλω να σου πω. Άρα η διάθεση δεν μετράει.
Η διάθεση δεν λέει τίποτα. Και εγώ έχω διάθεση να... Με πολύ συμπνότητα σου απαντάει. Ναι, και το ακούω. Είναι κακή. Η διάθεση μόνο δεν πειράζει. Να έχετε υπομονή. Στη ζωή εξελισσόμαστε. Γινόμαστε τελικά αυτό που έχουμε ονειρευτεί. Και μπορεί και όχι αυτό που έχουμε ονειρευτεί, γιατί άμα αφήνει ανοιχτό τον ορίζοντά σου, προκύπτουν και πράγματα που πραγματικά. Καλύτερα, ε. Θέλω για σένα. Ωραία. Εδώ κέρδισε το σελέπτο. Θέλω να σχολιάσω και την Τούνη. Αχ, δεν προλάβαμε. Ναι, Τούνη, έχει διάθεση να έχει σεξουαλική ζωή, αλλά δεν μπορεί. Δεν έχει. Κοίταξε, είναι ανεξάρτητα από τη διάθεση. Εγώ είμαι, θα σου πω κάτι και μωρό μάνα. Πολλές φορές οι νέοι γονείς θα πω. Είναι εξής και η ηλικία, είναι και αναλόγως και το παιδί που έχεις. Άμα έχεις, ας πούμε, η Ιωάννα είπε ότι κάθε δύο ώρες αναγκάζεται, ας πούμε, να θυλάσει είναι το παιδί. Είναι πολύ μωρό ακόμα. Παιδιά, είναι κούραση. Δεν είναι αυτό. Σαφώς και υπάρχει είναι κούραση. Είναι μεγάλη ψυχική κούραση. Αλλά θεωρώ κούραση. Ότι δεν είναι θέμα χρόνου. Τι πιστεύω. Στην ουσία του δεν είναι θέμα χρόνου. Όταν θέλεις να βρεις χρόνο, βρίσκεις. Πολύ λίγο το βρίσκεις. είναι θέμα ψυχολογίας, διάθεσης, αλλαγής καταστάσεων, καθημερινότητας, συνθήκων. Αλλά δεν είναι ότι δεν βρίσκω χρόνο. Αυτό, άμα θέλεις, είναι άλλη ζωή. Είδαμε και τον κύριο Χατζηπαύλου. Αλλά υπάρχουν φάσεις και φάσεις που μετά μπορεί να αλλάξει. Μήπως όταν είναι πιο μωρό, είναι πιο δύσκολα και μεγαλώνει. Εξαρτάται από τα ζευγάρια, εξαρτάται από τον άνθρωπο, εξαρτάται από τη γυναίκα, εξαρτάται από τον άντρα τις σχέσεις. Γιατί φαντάσου να υπάρχει ένας άνδρας ο οποίος αυτό το έχει από πριν στο μυαλό του και να το στηρίζει. Γιατί. Είναι και αν βάζεις μία σχέση και σε ένα συγκεκριμένο δρόμο. Να μην το αφήνεις στην τύχη του. Και πιο πολύ από τον άντρα. Για να δείξει ότι εξακολουθεί και του αρέσει η γυναίκα και θαυμάζει. Και... Γιατί... Όλοι οι παράγοντες. Πρέπει να είναι. Εγώ το πιστεύω αυτό. Πολύ ο άντρας πρέπει να το οδηγήσεις κάπου. Μπράβο, λίγο να πάρει μια πρωτοβουλία αυτό. Αν τους βρείτε αυτούς τους άντρες, κρατήστε. Με κατανόηση πάντα. Επίσης, πάρα πολύ άσχημα σχόλια. Πάρα πολύ άσχημα σχόλια. Μα το ζήσαμε κιόλας, γιατί έλεγε αυτό που είπε η Ιωάννα, ότι είχε απόλυτο δίκιο. Πολλοί ήταν αυτοί, ενώ είχαμε δημόσιες εμφανίσεις στο προφίλ και αυτά, κάτω από τα σχόλια. Και να μην έχεις δημόσιες εμφανίσεις, Μάρτζη, και να μην ξέρεις τον σύντροφο της όποιας γυναίκας που βλέπεις να είναι έγκυος. Θα γράψεις αυτά τα σχόλια, θα βγάλεις την πίκρα σου. Είναι ντροπή. Έχουν ένα κακό το οποίο δεν το καταλαβαίνουμε, νομίζω, απαραίτητα. Θα ακολουθούν το παιδί εφόρου ζωής. Και το παιδί αυτό θα μεγαλώσει και επειδή σε αυτό το χάος του διαδικτύου θα συνεχίσουν να υπάρχουν, μπορεί να μπει και να διαβάσει αυτά, να μην τα σκεφτεί. Αυτό το παιδί, από ό,τι καταλαβαίνω, μεγαλώνει με μια επιλογή της μαμάς του να τον έχει συνέχεια και με μαζί πολύ αγάπη του. Κάνει μάνα του, να ξέρετε, πολύ ντούρα το παιδί αυτό. Οπότε έχομαι. Μεγαλώνει πολύ με πολύ αγάπη. Δεν αμφιβάλλω, απλά πόσο κακό όταν κάνουν αυτή την απρέπεια, είναι λίγο που τη χαρακτηρίζω. Δεν καταλαβαίνουν, θέλοντας να πλήξουν την Ιωάννα Τούνη. Πόσο κακό κάνουν και σε μια άλλη ψυχή που μόλις έρχεται στον κόσμο, έτσι. Παιδιά, τι λέτε, εδώ προχθές, δηλαδή ο κόσμος έχει, με αυτά τα σχόλια, δεν ξέρω. Προχθές, ποιος έστειλε στον group που έχουμε στο WhatsApp, δεν θα αναφέρω τι ακριβώς, και ήταν μια μαμά, μια κούκλα και μπροστά είχε το παιδάκι. Ναι. Αχ, μου, εσύ το είχες στείλει. Δεν θυμάμαι, το είχαμε δει. Ναι. Με ένα σχόλιο τόσο χιδαίο από κάτω. Οι haters και οι βλαμμένοι. Δεν είναι haters, δεν καταλαβαίνω. Πού γράφω, δεν είναι. Μπορεί να είναι και ένα καλό παιδί που το έγραψε, γιατί φαντάζομαι ότι είναι μικρός ηλικία. Είναι ότι δεν έχω συνέστηση, δεν καταλαβαίνω πού βρίσκομαι και πού γράφω και τι σχολιάζω. Είσαι αγενής και τραγικός. Το συγκεκριμένο πρόσωπο. Ήτανε πρόστιχο. Αυτό που το συγκεκριμένο πρόσωπο γράφονται αρκετά συχνά. Μιλάμε για μια νέα μαμά, μια νέα κοπέλα γνωστή. Άμα θέλεις, δηλαδή, εγώ θυμάμαι για πού αναφέρεσαι, Φέη, γράφουν συνέχεια. Και δεν ξέρω αυτό από πού πραγματικά από προκύπτει. Από τη ζήλια ξεκινάνε όλα αυτά. Προκύπτει από το γεγονός, θα σου πω εγώ, ότι είναι μια όμορφη γυναίκα. Είναι μια όμορφη και σεξι γυναίκα. Τώρα μιλάμε για κάτι που δεν έχουμε πει για ποιον. Αναφερόμαστε γενικά. Το να δεις μια όμορφη και σεξι και καλοβαλμένη γυναίκα η οποία γίνεται μητέρα. Οι μισοί είναι σαλιάριδες και θέλουν να την είχαν. Προκύπτει από εκεί και νομίζουν ότι έχουν το θάρρος, αλλά είναι θράσος να γράφουν τέτοια σχόλια. Απλά τα πιο πολλά σχόλια που το βιώνω συχνά είναι από ανήλικους. Και ανήλικοι έχουν την δύναμη. Χειρότερο λες, είναι και ανήλικοι. Υπάρχει, υπάρχει και αυτό. Απλά οι ανήλικοι, αυτά τα προφίλ είναι κυρίως χωρίς φωτογραφία. Αυτοί είναι ανήλικες οι οποίοι ξεκάθαρα έχουν ζήλια, θέλουν να καθαιρέσουν ανθρώπους. Πραγματικά νιώθουν μίσος για κάποιον που καταφέρνει κάτι και όμορφα. Αλλά βλέπω από την νεολαία που αυτό είναι το χειρότερο και το πιο τρομακτικό, που το κάνουν τόσο μικροί, το σκέφτονται και το γράφουν τόσο εύκολα που αν αυτό όμως εξελιχθεί και μεγαλώσουν. Πού θα φτάσει. Μπορεί όμως να μην χαρακτηρίζει τα παιδιά, να μην έχουν καταλάβει απλώς. Μα δεν ξέρουν τι κάνουν, ξεκάθαρα. Μπορεί να ένα παιδί που γράφει έτσι, που είναι 17 χρονών, θέλω να ελπίζω ότι απλώς δεν έχει καταλάβει τι μπορεί να σημαίνει αυτό το συγκεκριμένο, το να γράφεις. Νομίζω ότι δεν είναι και κάτι. Αν δεν το έχεις καταλάβει στα 17 σου, Φέη, υπάρχει πρόβλημα.
στα 17 χρόνια ολοκληρωμένα άνθρωπα. Δυστυχώ αυτά τα σχόλια γίνονται από όλου και από μορφωμένου και από καλού επαγγελματίε. Είναι τραγωδία αυτό. Η καλή ψυχή και η παιδεία δεν έχει να κάνει. Αλλά έχουν αλλάξει γενιέ και τα παιδιά τώρα έχουν χάσει και την ηλικία του πολλέ φορέ και βλέπουμε ακραία πράγματα που τουλάχιστον στη δική μα γενιά δεν τα είχαμε ζήσει. Βέβαια πρέπει να ξέρει ότι. Δεν σημαίνει ότι είναι κατά ανάγκη, αλλά είναι δυστυχώς ακολουθεί όταν ξέρεις τον οχητό των social, όταν τόσο πολύ είσαι μέσα σε αυτό, ενώ και προβάλλεις κάθε σου στιγμή και καλά κάνεις γουστάρες, δεν δώσεις λογαριασμό, αλλά όταν προβάλλεις τα πάντα, δυστυχώς πολλαπλασιάζεις τις πιθανότητες να βρεθούν οι ανεγκέφαλοι να σου γράφουν αυτά τα πράγματα. Ναι, δεν σημαίνει ότι πρέπει να το δέχεσαι, βέβαια. Όχι, αυτό, παιδιά, το είπα από την αρχή, αλλά παίζεις με τις πιθανότητες, δυστυχώς. Συγχαρητήρια και στον κύριο Σαριδάκη που κέρδισε 20.000 ευρώ. Μοιράζει χρήμα, φέρετε. Στο μονομάχο. Έχει χρήμα. Κοίταξε, μετά τις γιορτές πρέπει να πάμε κι εμείς σαν εκπομπή. Για φιλανθρωπικό σκοπό, βέβαια. Και θα πάμε. Και εκεί. Θα πάμε παντού. Θα τα γυρίσουμε όλα. Πάμε να γίνουμε ρεζίλ. Τελειώσαμε για λίγες εμφανίσεις. Για λίγες είμαστε.